Μενέλαος Μαλτέου στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Όχι κύριε, δεν είστε δεύτερη επιλογή, αν είναι ποτέ δυνατόν, αλλά είναι τέτοιος ο ραδιοφωνικός χρόνος που δυστυχώς προσπερνάει κάποια πράγματα και αντί για τις 10 παρά πήγαμε 11 παρά. Δεν υπήρξε ποτέ δεύτερη επιλογή, άλλωστε πρώτο σταυρός ήταν. Όχι ρε, τι είπες πάλι. Αγαπητέ Μενέλαο Μαλτέζε, την καλημέρα μας, καλή εβδομάδα, με υγεία πάνω απ' όλα. Ορίστε και ο πρώτος σταυρός. Ορίστε. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους τους ακροατές μας. Καλημέρα στον Γιάννη, σε ένα και στον Κωστή εκεί. Να είσαι γερός. Την όμορφη παρέα. Να είσαι γερός. Τώρα αναφερθήκαμε τις προάλλες, συζητούσαμε για Θράκη και για Κρήτη και μπήκαμε σε μια διαδικασία ποιοι είναι οι υποστηρικτικοί πυλώνες, παραδείγματος χάρη για μια Θράκη η οποία παραπέει και για μια Κρήτη η οποία έχει αυτή τη στιγμή μαζί με τα Δωδεκάνησα και ακολουθούν τα Ιόνια νησιά το υψηλότερο ΑΕΠ στην Ελλάδα. Έτσι, το υψηλότερο ΑΕΠ στην Ελλάδα. Έτσι να έχουμε μια εικόνα, να ξέρουμε τι γίνεται. Κύριε Κολλιέ, ψάχνοντας έτσι και λόγω επαγγελματικής ενασχόλησης, έπεσε το μάτι μου πάνω σε ένα κείμενο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το οποίο στις 16, με ημερομηνία 16 Έκτου, απευθυνόμενα προς τον Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας, τον κύριο Γεραπετρίτη, στο οποίο τροποποιεί τον χάρτη περιφερειακών ενισχύσεων. Εκεί με έκπληξη διαπίστωσα ότι οι περιφέρειες οι οποίες ενισχύονται με τη μέγιστη ένταση για επενδύσεις είναι το Βόρειο Αιγαίο, η Κρήτη και η Δυτική Μακεδονία. Η Δυτική Μακεδονία, το καταλαβαίνω, μετά την βία απολιγνητοποίηση και τα λοιπά, όποιος πάει σε εκεί την περιοχή θα δει πραγματικά το ποια είναι η κατάσταση. Μετά το κλείσιμο δηλαδή των λιγνητικών μονάδων, στην οποία απασχολούνταν ο λίγος πληθυσμός από την περιοχή, όπου και πραγματικά και το ΑΕΠ τότε ήταν το κατακεφαλήν της περιοχής αυτής, ήταν αρκετά μεγάλο λόγω της ΔΕΗ. Δυστυχώς ανατράπηκαν. Αυτό που με έκανε εντύπωση είναι ότι εμείς ως Θράκη, παρότι από ό,τι είδα το 21 τουλάχιστον με τα προσωρινά στοιχεία, εμείς είμαστε κάτω από την Κρήτη. 13.994 το κατακεφαλήν ΑΕΠ της Κρήτης, 12.006 της Ανατολικής Μακεδονίας, Θράκης, που αν πάρουμε τους νομούς της Θράκης δηλαδή ειδικά... Τώρα 13 έχει η Κρήτη και 12, κάτι έχουμε εμείς. Ναι, έτσι λέει. Καλά, και βασίστηκε ο νέος τροποποιημένος χάρτης μετά από αίτημα των ελληνικών αρχών, κύριε Κολλιέ. Θα σας στείλω το έγγραφο εκεί της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να το αναρτήσετε, να πληροφορηθεί κάθε πολίτης, και εγώ θα περιμένω από τους εκπροσώπους της συμπολίτευσης εδώ, θα τους πω κατά σειρά όπως τους εξέλεξε ο ευρυτικός λαός, τον κύριο Δερμετζόπουλο, τον κύριο Κελέτση που έχει και ευθύνη κυβερνητική, είναι μέλος της ελληνικής κυβέρνησης, και τον κύριο Δημοσχάκη, αλλά και τον πρώην και νυν Περιφερειάρχη, εάν το πληροφορήθηκα, που θεωρώ ότι είναι σε γνώση τους, να δώσουν μια εξήγηση στους πολίτες. Δεν το ξέραμε από το πρωί, αγαπητέ μου, αυτή τη λεπτομέρεια την ξέραμε, τον είχαμε τον κύριο Τοψίδη εδώ πέρα. Πιστεύω θα τον ξανά έχουμε σύντομα. Νομίζω σύντομα θα είναι. Νομίζω ότι θα τον έχουν πληροφορήσει οι υπηρεσίες του, γιατί ήδη διακινείται δηλαδή και στους κόλπους των συναδέλφων μου. Αλλά και αυτό, αν έχετε την καλοσύνη, το έγγραφο θα μας το στείλετε για να το δημοσιεύσουμε. Ήδη στην ανάρτησή μου που έκανα προχθές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχω τη σελίδα, το παράδειγμα. Δηλαδή, οπότε το παίρνουμε από τη σελίδα. Αλλά θα σας στείλω ολόκληρο δηλαδή εκεί, και θα φροντίσω να το στείλω δηλαδή και σε υπηρεσιακούς γνωστούς έτσι για να το δουν, και από εκεί και πέρα να πάρουν τα κατάλληλα μέτρα εκείνα. Φυσικά από μόνο ότι οι περιφερειακές ενισχύσεις, δηλαδή η επιδότηση μιας επένδυσης, δεν μπορεί να φέρει την άνοιξη σε μια περιοχή η οποία πραγματικά πέρσι τραυματίστηκε πάρα πολύ, και ειδικά από τις μεγαπυρκαγιές των 17 ημερών δηλαδή. Εκείνο που με κάνει εντύπωση είναι ότι το έγγραφο αυτό απεστάλλει από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, κύριε Κολλιέ, στις 16 Οκτωβρίου του 2023,
ακόμα εδώ δεν είχε κατακαθίσει η στάχτη από τις πυρκαγιές, αλλά ούτε και η οσμή η οποία κυκλοφορούσε στον αέρα από τα καμένα. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα πρόβλημα στο Βόρειο Εύρο, δύο μάλλον προβλήματα στο Βόρειο Εύρο οξυμένα. Ένα είναι ότι δεν έχει γίνει συμφωνία με τη γείτονα χώρα, τη Βουλγαρία. Δεν έχει γίνει ακόμα. Για τα νερά του Άρδα, όχι. 9 Ιουλίου, αν θυμάμαι καλά, λήγει η συμφωνία των 60 ετών που μας παρέδιδαν οι γείτονές μας οι Βούλγαροι 160 εκατομμύρια κυβικά νερό για να το χρησιμοποιήσουμε εμείς όπως θέλουμε, όπου κύρια αρδευόταν ο κάμπος του Τριγώνου και πραγματικά για μια μεγάλη περίοδο άνθησε με μια σειρά καλλιέργειες και επιθυμούμε να ξαναγίνει αυτό. Ήδη οι αγρότες του Τριγώνου αλλά και της Ορεστιάδας, οι οποίοι αρδεύουν τα χωράφια τους, δεν ξέρουν τι να κάνουν και πώς θα αντιμετωπίσουν το θέμα αυτό, με αποτέλεσμα να αναστέλνουν δυναμικές καλλιέργειες και τους δημιουργεί ένα μεγάλο πρόβλημα στον προγραμματισμό, αλλά και ότι θέλουν το τελευταίο δάσος επάνω των πετρωτών και γιατί παραβρέθηκα χθες εκεί και είδα την αγωνία των κατοίκων, να εγκατασταθούν τεράστιες ανεμογεννήτριες των 45 ΜΒ εκεί, περίπου γύρω στους 9 πυλώνες, που θα καταστρέψει πλέον ένα πανέμορφο δάσος εκεί που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Όλα αυτά εδώ, κύριε Κολλιέ, περιμένουμε τώρα και να δούμε και το πόρισμα των σοφών του κυρίου Μπένου από την Επιτροπή Εύρος μετά, να μας πει τι μέλη γενέστε. Αλλά θα ήθελα έτσι, μια και σας ακούει πάρα πολλοί κόσμος, να βρείτε και κάποιους από τη Βόρεια Εύβοια, να δούμε αυτή την περιβόητη Επιτροπή Μπένου εκεί, ποια είναι τα έργα και οι μέρες τους. Να το κάνουμε, γιατί στην Εύβοια συνεχώς διαμαρτύρονται ότι δεν έχει προχωρήσει τίποτα απολύτως. Για να δούμε δηλαδή, για να υπάρχει και μία μέσω, έστω και από την παρέμβαση τη δική σας, δηλαδή μία ανταλλαγή απόψεων με την περιοχή εκεί, να δούμε τα αποτελέσματα αυτής της περιοχής, γιατί ήδη εκεί έχει 3 χρόνια από τις καταστροφικές πυρκαγιές της Βορείου Εύβοιας το 20, το 21, το 21, να δούμε τι έγινε, αν αυτή όντως η περιβόητη επιτροπή είχε τα επιθεμητά αποτελέσματα, γιατί στη μεν Κρήτη δίνουν κίνητρα και ολοκληρώνουν βασικές υποδομές στο νέο αεροδρόμιο που γίνεται. Δεν αντίδικο κάτι με την Κρήτη. Καλά κάνουν οι άνθρωποι και τα διεκδικούν και μπορούν και έχουν όλες αυτές τις βοήθειες προκειμένου να διατηρήσουν το επίπεδο ανάπτυξής τους ή ακόμα και να το προχωρήσουν. Το ζήτημα είναι εμείς τι κάνουμε εδώ, στη δική μας περιοχή, που δεν είναι να μας χτυπάει την πλάτη και να μας πει ότι ο Εύρος φυλάει Θερμοπύλες, προκειμένου να υπάρξει ο πληθυσμός εδώ και να φυλάει τις Θερμοπύλες, θα πρέπει να υπάρχει η ανάπτυξη, κύριε Κολλιέ, που μπορεί κάθε νέο παιδί που ολοκληρώνει τις σπουδές του ή οποιοσδήποτε άλλος να μπορεί να έχει εκείνες τις γνώσεις, να μπορεί να ασχοληθεί στην περιοχή και να βρίσκει την δουλειά που θέλει, προκειμένου να γυρίσει, να εγκατασταθεί στον τόπο και να βελτιωθεί ή να ανακοπεί η δημογραφική γύρανση. Πάντως όλα αυτά τα στοιχεία, εμείς πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή όσον αφορά την ενίσχυση σε περιφερειακό επίπεδο, πού είμαστε δηλαδή? Με βάση αυτά που ισχύει τώρα, με βάση τον επενδυτικό νόμο, ο Εύρος έχει ελαφρά μεγαλύτερο ποσοστό σε σχέση με τη Ροδόπη και την Ξάνθη εντός της περιφέρειας, αλλά φυσικά αυτό ισχύει οριζόντια σε όλο το νομό. Οπότε καταλαβαίνετε, δηλαδή, αν βάλεις ότι παίρνεις το ίδιο ποσοστό στην Αλεξανδρούπολη και το ίδιο στο Τρίγωνο, καταλαβαίνετε ότι αυτό θα διευρύνει το χάσμα μεταξύ βορρά-νότου. Όλα αυτά εδώ θα πρέπει να μπουν με ένα στόχο μετρήσιμο, κύριε Κολλιέ, και θα πρέπει αυτού του είδους οι πολιτικές που εφαρμόζονται για την περιφερειακή ανάπτυξη και τον περιορισμό των περιφερειακών ανισοτήτων να γίνεται με μετρήσιμα στοιχεία. Ο νυν Περιφερειάρχης είπε ότι εγώ παραλαμβάνω μία περιφέρεια σε αυτό το επίπεδο ανάπτυξης και θα την πάω στο χ κάτι. Εμείς είμαστε εδώ να παρακολουθούμε, από εκεί και πέρα
θα παίξουμε το θεσμικό μας ρόλο ως αντιπολίτευση, να αναδεικνύουμε τα κακώς κείμενα και να συμπαραστηκόμαστε με την κοινωνία στις διεκδικήσεις της. Να ευχαριστήσω θερμότατα, να ευχηθώ καλή συνέχεια και βεβαίως στο επανειδήν για να δούμε και τις εξελίξεις και να τις σχολιάσουμε. Την καλημέρα μας και ευχαριστούμε και πάλι. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ο Μενέλαος ο Μαλτέζος.